Είναι η Κούπα, η μόνο βάσα. Είναι του Παναγιώτη, που φέει του Πάσα. Χαίστηκε μου, χαίστη, εξάλλε και μοσέτη. Φέτε στο γειτονά σου, που κάετε κοντά σου. Ας την ανεβάσουμε τα επουρανία. Να την κατεβάσουμε τα κατακοσμία. Για να βρει κορφή τον πάτο, πάτο, πάτο. Την οσύνη κούπα, η μόνο φάσα. Φέινε του Μανώλη, του Μπέι του Πάσα. Χέστηκε μου, χέστη, εξάντα και μοσέτη. Και δε στο γειτονά σου, που κάετε κοντά σου. Αν ανεβάσουνε τα εφουρανία. Κατακοσμία. Ως μια πάει κάτω, για να βρει κορφή τον πάτο, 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 πάτο. Την οσύνη κούπα, η μόνο βάζα. Ήταν του καπετάνιου, του Μπέι του Πάσα. Χέστηκε μου, χέστη, ξανά και μως έτσι. Και δε στο γειτονά σου, που κάεσαι κοντά. Χελιδονίσματα. Το έθιμο του καλαντίσματος της Άνοιξης χάνεται στα βάθη των αιώνων. Τότε ακόμη ο Μάρτης ήταν ο πρώτος μήνας του χρόνου και για να τον προϋπαντήσουν έψελναν ευχές και κάλαντα. Στο Βυζάντιο, ακόμη και μετά την καθιέρωση του Γενάρη σαν πρώτο μήνα του έτους, συνέχισαν να υμνούν με κάλαντα το Μάρτη και να υποδέχονται με αυτά την Άνοιξη. Τα χελιδονίσματα της Χάλκης θα μας τραγουδήσει η μικρότερη εφηβική μας ομάδα και θα χορέψουν «Στην άμμο άμμο πάω» από τη Χάλκη, το ροδίτικο, το τούρκικο της Ρόδου, την Ανού της Σύμης και τη Σούστα της Σύμης. Thank you.
Thank you.